Το Γενικό Χημείο του Κράτους είναι ένα ανεξάρτητο τμήμα από τα 5 τμήματα του Υπουργείου Υγείας της Κυπριακής Δημοκρατίας και αποτελεί τον κατεξοχή αρμόδιο κρατικό φορέα του χημικού, βιολογικού, μικροβιολογικού, τοξικολογικού και ραδιολογικού εργαστηριακού ελέγχου. Μέσα από τα 19 εξειδικευμένα εργαστήριά του, λειτουργεί ως Εθνικό Κέντρο του Επίσημου Ελέγχου των Τροφίμων, Νερών, Περιβάλλοντος, Φαρμάκων, Καλλυντικών, υλικών σε επαφή με τρόφιμα, παιδικών παιχνιδιών και άλλων βιομηχανοποιημένων καταναλωτικών ειδών, ελεγχόμενων ουσιών όπως ναρκωτικών και άλλων αστυνομικών τεκμηρίων. Αποτελεί επίσης το Εθνικό Εργαστήριο Αναφοράς για πολλούς τομείς της ποιότητας και ασφάλειας τροφίμων. Το Γενικό Χημείο του Κράτους, ανταποκρινόμενο στις ανάγκες της κοινωνίας, της πολιτείας, αλλά και σε απαιτήσεις που απορρέουν τόσο σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης, όσο και σε διεθνές, αναπτύσσει και εφαρμόζει ετήσια, σε συνεργασία με τις καθήλυνα αρμόδιες υπηρεσίες, ολοκληρωμένα προγράμματα ελέγχου, παρακολούθησης και επιτήρησης στους τομείς των αρμοδιοτήτων του. Απότερος στόχος των προγραμμάτων αυτών είναι η πρόληψη. Η διεξαγωγή εφαρμοσμένης έρευνας αποτελεί βασικό πυλώνα συνεχούς επιστημονικής και τεχνολογικής ανάπτυξης του Γενικού Χημείου του Κράτους και στόχο έχει τη συμβολή στην επίλυση προβλημάτων και την στήριξη της ανάπτυξης και εφαρμογής πολιτικών και νομοθεσιών στους τομείς αρμοδιότητάς του. Μέσω αυτών των ερευνητικών προγραμμάτων συμβάλλει επίσης στην πρόληψη παραγόντων που επηρεάζουν την υγεία των πολιτών, στην προστασία του περιβάλλοντος, στην ασφάλεια του κράτους, καθώς και στην καταχώρηση των παραδοσιακών και τοπικών προϊόντων. Η έρευνα διεξάγεται κυρίως με πόρους της Ευρωπαϊκής Ένωσης, αλλά και με εθνικούς πόρους, ιδιαίτερα του Ιδρύματος Έρευνας και Καινοτομίας και του Υπουργείου Υγείας. Αποτέλεσμα των ερευνών του Γενικού Χημείου του Κράτους δημοσιεύονται σε έγκριτα επιστημονικά περιοδικά διεθνούς κύρους και παρουσιάζονται σε διεθνή επιστημονικά συνέδρια. Το Γενικό Χημείο του Κράτους, μέσα από τη συμμετοχή του σε συναφείς με τις αρμοδιότητές του επιτροπές, συμβούλια και ομάδες εργασίας εμπειρογνωμόνων, συμβάλλει ουσιαστικά στη διαμόρφωση, αναθεώρηση και εξυγχρονισμό σχετικής νομοθεσίας και πολιτικών στρατηγικών τόσο σε εθνικό όσο και σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Ένωσης και διεθνές. Στο πλαίσιο των αρμοδιοτήτων του, βρίσκεται σε στενή συνεργασία με όλα σχεδόν τα Υπουργεία και τις αρμόδιες αρχές της Κυπριακής Δημοκρατίας, καθώς και με τα Ινστιτούτα, πανεπιστήμια και οργανισμούς στην Κύπρο και το εξωτερικό. Με τις συνεργασίες αυτές, μεταξύ άλλων, ενδυναμώνει την αναπτυξιακή του πορεία, ανταλλάσσοντας τεχνογνωσία και αξιοποιώντας πηγές εξωτερικής χρηματοδότησης. Απτό παράδειγμα συνεργασίας του Γενικού Χημείου του Κράτους αποτελεί η επιστημονική συνεργασία του με την Ευρωπαϊκή Αρχή για την Ασφάλεια των Τροφίμων, ΕΦΣΑ, μέσω της εκπροσώπησης της Κύπρου στα διάφορα επιστημονικά δίκτυα της αρχής, καθώς και στο συμβουλευτικό της σώμα. Το Γενικό Χημείο του Κράτους λειτουργεί ως γέφυρα επικοινωνίας μεταξύ της ΕΦΣΑ και των συναφών εθνικών αρμοδίων υπηρεσιών της Κύπρου, αποτελώντας το εθνικό εστιακό σημείο της ΕΦΣΑ στην Κύπρο, το οποίο στηρίζει το έργο του Συμβουλευτικού Σώματος. Υπό την ιδιότητά του αυτή, διατηρεί ένα πολυετές πλαίσιο συνεργασίας με την ΕΦΣΑ που περιλαμβάνει την υλοποίηση στοχευμένων δράσεων, η ενημέρωση και η έγκυρη και έγκαιρη, βασισμένη σε επιστημονικά δεδομένα, πληροφόρηση των πολιτών, των αρμοδίων αρχών, των μέσων μαζικής ενημέρωσης και όλων των εμπλεκομένων, αποτελεί έναν από τους σημαντικότερους ρόλους του Γενικού Χημείου του Κράτους. Το Γενικό Χημείο του Κράτους, στο πλαίσιο της επικοινωνιακής πολιτικής του και της διάχυσης γνώσεων, εμπλουτίζει διαρκώς την ιστοσελίδα του σε θέματα αρμοδιότητάς του, εκδίδει δελτία τύπου και ενημερωτικά έντυπα, συντονίζει και συμμετέχει σε ενημερωτικές εκστρατείες σε εθνικό και ευρωπαϊκό επίπεδο, συμμετέχει σε ενημερωτικές τηλεοπτικές και ραδιοφωνικές εκπομπές, παραδίδει επιμορφωτικά μαθήματα και διαλέξεις στο κοινό, τις αρμόδιες υπηρεσίες και σε άλλους ενδιαφερόμενους φορείς, διοργανώνει ενημερωτικές και επιστημονικές ημερίδες, δέχεται εκπαιδευτικές επισκέψεις στα εργαστήριά του από μαθητές και μαθήτριες σχολείων και φοιτητές και φοιτήτριες πανεπιστημίων, διδάσκει όταν του ζητηθεί σε σχετικές εθνικές σχολές και ακαδημίες. Η αποτελεσματικότητα και η αξιοπιστία αποτελούν θεμελιώδεις προϋποθέσεις για τη συνεχή εξέλιξη και βελτίωση του Γενικού Χημείου του Κράτους, δημιουργώντας σταθερότητα και ανάπτυξη. Για το λόγο αυτό, το Γενικό Χημείο του Κράτους εφαρμόζει ταυτόχρονα δύο συστήματα διαχείρισης ποιότητας. Το Διεθνές Πρότυπο για την Αξιοπιστία των Εργαστηριακών Αποτελεσμάτων ISO 17025 και το Κοινό Πλαίσιο Αξιολόγησης για την αυτοαξιολόγηση της απόδοσής του, επιτυγχάνοντας ένα ολοκληρωμένο σύστημα διοίκησης με συνεχή ανάπτυξη και τεκμηρίωση της τεχνικής και διοικητικής επάρκειάς του.
Το Γενικό Χημείο του Κράτους έχει αρμοδιότητα σε 4 τομείς: τα τρόφιμα, το περιβάλλον, περιλαμβανομένου και του νερού, τα καταναλωτικά προϊόντα και τη δικανική χημεία, δικανική τοξικολογία. Η διασφάλιση ποιοτικών, θρεπτικών και ασφαλών τροφίμων είναι μια πολύ σημαντική συνιστόσα στην πρόληψη και την προστασία της δημόσιας υγείας. Η εφαρμογή νέων τεχνολογιών, η παγκοσμιοποίηση του εμπορίου και η ελεύθερη διακίνηση αγαθών, η κλιματική κρίση, η περιβαλλοντική ρύπανση, η νοθεία και η απάτη στα τρόφιμα με σκοπό το κέρδος, καθώς και άλλοι παράγοντες, δημιουργούν συνεχώς νέες προκλήσεις και αναδυόμενους κινδύνους τόσο για την ποιότητα και την αυθεντικότητα, όσο και για την ασφάλεια των τροφίμων. Για την αποτελεσματική αντιμετώπιση των πιο πάνω, η Ευρωπαϊκή Ένωση, μέσα στο γενικότερο πλαίσιο των πολιτικών της, εφαρμόζει μια ολοκληρωμένη προσέγγιση ποιότητας και ασφάλειας τροφίμων που καλύπτει όλη την αλυσίδα παραγωγής, από το αγρόκτημα στο πιάτο, μέσα από την ανάπτυξη νομοθετικών και άλλων πολιτικών, καθώς και κατάλληλων προγραμμάτων ελέγχου. Ένας από τους βασικούς στόχους του Γενικού Χημείου του Κράτους είναι η ουσιαστική συμβολή του προς την κατεύθυνση αυτή σε συνεργασία με τις καθήλυνα αρμόδιες υπηρεσίες. Ο ολοκληρωμένος έλεγχος των τροφίμων διενεργείται από σημαντικό αριθμό εξειδικευμένων εργαστηρίων του Γενικού Χημείου του Κράτους και περιλαμβάνει πτυχές τόσο της ποιότητας όσο και της ασφάλειας τροφίμων από χημικής, μικροβιολογικής, βιολογικής, ραδιολογικής και φυσικής ασφάλειάς τους. Ο έλεγχος επικεντρώνεται κυρίως σε ευαλείωτα και βασικά είδη διατροφής, σε τρόφιμα που καταναλώνονται συχνά σε αυξημένες ποσότητες και ιδιαίτερα από ευαίσθητες ομάδες του πληθυσμού όπως τα παιδιά και οι έγκυοι. Στις περιπτώσεις που παρατηρούνται έκτακτα προβλήματα ή και διατροφικές κρίσεις, τα προγράμματα αναθεωρούνται και αναπροσαρμόζονται ανάλογα σε συνεργασία πάντα με τις καθήλυνα αρμόδιες υπηρεσίες του κράτους για την αποτελεσματική αντιμετώπιση του προβλήματος. Η αξιολόγηση κινδύνου από την πρόσληψη χημικών ουσιών μέσω της τροφής απαρτίζεται από 4 συνιστώσεις: τον προσδιορισμό του κινδύνου στο τρόφιμο, τον χαρακτηρισμό του κινδύνου, την εκτίμηση της έκθεσης στο κίνδυνο μέσω τροφής και τον χαρακτηρισμό της επικινδυνότητας για τον άνθρωπο. Το Γενικό Χημείο του Κράτους, εκτός από τον εργαστηριακό έλεγχο των τροφίμων και την απλή συλλογή δεδομένων, διενεργεί επίσης αξιολόγηση του κινδύνου τόσο από τη χρόνια έκθεση όσο και από την οξία έκθεση του πληθυσμού της Κύπρου σε χημικές ουσίες μέσω τροφής. Οι επιπτώσεις της οικονομικής και βιομηχανικής ανάπτυξης, οι μεταφορές, η κλιματική κρίση, μεταξύ άλλων, μπορούν να επηρεάσουν την ποιότητα του περιβάλλοντος αν δεν εφαρμοστούν οι αρχές της αειφορίας και της πρόληψης μέσα από μια ολοκληρωμένη περιβαλλοντική πολιτική και τη σχετική νομοθεσία. Η Ευρωπαϊκή Πράσινη Συμφωνία της Ευρωπαϊκής Ένωσης, με κύριο στόχο η Ευρώπη να είναι η πρώτη ήπειρος με μηδενική ρύπανση μέχρι το 2050, προτείνει μια πληθώρα δράσεων που αφορούν και καλύπτουν, μεταξύ άλλων, τη βιομηχανία, την βιοποικιλότητα, τα τρόφιμα και την ενέργεια. Η ουσιαστική συμβολή στην εφαρμογή μιας τέτοιας πολιτικής αποτελεί έναν από τους βασικούς στόχους του Γενικού Χημείου του Κράτους. Για το σκοπό αυτό, σε συνεργασία με τις καθήλυνα αρμόδιες υπηρεσίες του κράτους, έχουν αναπτυχθεί πολυδιάστατα προγράμματα ελέγχου, παρακολούθησης και επιτήρησης για την εφαρμογή της εθνικής νομοθεσίας και της νομοθεσίας της Ευρωπαϊκής Ένωσης για το περιβάλλον και επιτρέπουν επίσης την έγκαιρη επισήμανση τυχαίας ή και κακόβουλης ρύπανσης. Το Γενικό Χημείο του Κράτους συγκαταλέγεται στις κύριες υπηρεσίες στήριξης όλων των αρμόδιων υπηρεσιών του κράτους για θέματα νερού και περιβάλλοντος και διαθέτει την αναγκαία υποδομή που μπορεί να καλύψει τη χημική, βιολογική, μικροβιολογική, οικοτοξικολογική και ραδιολογική πτυχή της παρακολούθησης και του ελέγχου της ρύπανσης των νερών και του αέρα. Αριθμός εξειδικευμένων εργαστηρίων του παρέχουν υπηρεσίες που ανταποκρίνονται στις τελευταίες διεθνείς επιστημονικές και τεχνολογικές εξελίξεις, ενώ ταυτόχρονα διεξάγουν έρευνα σε προβλήματα, στόχους. Η κατανόηση της άμεσης σχέσης μεταξύ περιβάλλοντος και υγείας μπορεί να οδηγήσει σε αποτελεσματικότερη πολιτική δημόσιας υγείας και στην πρόληψη πολλών ασθενειών που σχετίζονται με το περιβάλλον. Το Γενικό Χημείο του Κράτους, στο πλαίσιο της συμβολής του στα θέματα αυτά, αναπτύσσει σχετικές ερευνητικές δράσεις σε εθνικό και ευρωπαϊκό επίπεδο. Την τελευταία 20ετία, το Γενικό Χημείο του Κράτους συμμετέχει και συντονίζει τη συμμετοχή της Κύπρου σε ευρωπαϊκές δράσεις για την ανάπτυξη της βιοπαρακολούθησης των ανθρώπων ως εργαλείο εκτίμησης της έκθεσης του πληθυσμού σε επικίνδυνες χημικές ουσίες όπως φυτοφάρμακα, ενδοκρινικοί διαταράκτες και άλλες, της κατανόησης των δυνητικών επιπτώσεων στην ανθρώπινη υγεία και της επιστημονικής υποστήριξης αποφάσεων πολιτικής για την ασφαλή διαχείριση των χημικών ουσιών στην Ευρώπη.
Η βιοπαρακολούθηση αφορά στην καταμέτρηση της ολικής έκθεσης του ανθρώπου σε χημικές ουσίες από όλες τις πηγές και οδούς έκθεσης του με χρήση ανθρώπινων βιολογικών δειγμάτων από υγιείς εθελοντές και την διερεύνηση των πηγών έκθεσης μέσα από επιδημιολογικά δεδομένα που συλλέγονται από κάθε χώρα. Το Γενικό Χημείο του Κράτους, σε συνεργασία με τις αρμόδιες υπηρεσίες του κράτους, υλοποιεί επίσημα προγράμματα ελέγχου της ποιότητας, ασφάλειας και αποτελεσματικότητας καταναλωτικών προϊόντων διαφόρων κατηγοριών, όπως τα φαρμακευτικά σκευάσματα ανθρώπινης και κτηνιατρικής χρήσης, τα καλλυντικά, τα παιδικά παιχνίδια και πολλά άλλα βιομηχανοποιημένα είδη, όπως χημικά παρασκευάσματα οικιακής χρήσης, τσιμέντα, κόλλες, γραφική ύλη, είδη από μαλακό πλαστικό, δερμάτινα είδη και άλλα. Ανάλογα με την κατηγορία στην οποία ανήκουν τα προϊόντα αυτά, εφαρμόζονται από το Γενικό Χημείο του Κράτους φυσικοχημική και μικροβιολογική έλεγχη, καθώς επίσης και έλεγχοι μηχανικών ή φυσικών ιδιοτήτων ή άλλοι εξειδικευμένοι έλεγχοι, όπως εφλεκτότητα στα παιχνίδια και στα είδη ρουχισμού. Οι σύγχρονες μέθοδοι διελεύκανσης του εγκλήματος απαιτούν όλο και περισσότερο την εμπλοκή επιστημονικών μεθόδων στην εξέταση των πάσης φύσεως αστυνομικών τεκμηρίων, τα οποία συλλέγονται από τη σκηνή του εγκλήματος. Κυριότερος αρρωγός της αστυνομίας στην επιστημονική εξέταση των τεκμηρίων είναι το Γενικό Χημείο του Κράτους, στο οποίο αναλύονται με σύγχρονη τεχνολογία πέραν των 4.000 τεκμηρίων κάθε χρόνο. Τα τεκμήρια αυτά περιλαμβάνουν κυρίως ναρκωτικές ουσίες, βιολογικά δείγματα για εντοπισμό ναρκωτικών, φαρμάκων και άλλων τοξικών ουσιών, δείγματα για ενδεχόμενο εντοπισμό έφλεκτης και εκρηκτικής ύλης ή και άλλα αγνώστου σύστασης και προέλευσης. Στόχος του Γενικού Χημείου του Κράτους είναι η στήριξη της αστυνομίας στην καταπολέμηση του εγκλήματος και την απονομή της δικαιοσύνης μέσω της διεξαγωγής εργαστηριακών εξετάσεων, της αξιολόγησης των αποτελεσμάτων για την ορθή τους ερμηνεία και της επιστημονικής μαρτυρίας στο δικαστήριο. Οι δραστηριότητες του Γενικού Χημείου του Κράτους διέπονται από τις αρχές της επιστημονικής αριστείας, ανεξαρτησίας, ακεραιότητας, μη σύγκρουσης συμφερόντων, διαφάνειας και πρόδρασης, διασφαλίζοντας έτσι την εκπλήρωση συνταγματικών απαιτήσεων και απαιτήσεων του νόμου της δημόσιας υπηρεσίας, καθώς επίσης και την ικανοποίηση των προσδοκιών των πολιτών.